Είμαστε παιδιά και μεγαλώνουμε σε έναν κόσμο όπου κυριαρχεί η ανισότητα και η αδικία. Ακούμε στις ειδήσεις καθημερινά για παιδιά που τραυματίζονται, που μένουν ανάπηρα και που σκοτώνονται σε πολέμους. Παιδιά που θεωρούνται απλώς παράπλευρες απώλειες. Σε διάφορες χώρες του κόσμου, πάνω από 100 εκατομμύρια παιδιά δουλεύουν καθημερινά, τις περισσότερες φορές κάτω από πολύ σκληρές συνθήκες. Παιδιά που ζουν μέσα στην ανασφάλεια και το άγχος της επιβίωσης. Παιδιά που συχνά πέφτουν θύματα κακοποίησης και εκμετάλλευσης. Την ώρα που μιλάμε, σε ολόκληρο τον κόσμο υπάρχουν χιλιάδες παιδιά που τα εκπαιδεύουν, συχνά με τη βία, να σκοτώνουν και να σκοτώνονται. Παιδιά στρατιώτες, παιδιά που τα σημαδεύει για πάντα η φρίκη του πολέμου. Στις θάλασσες του τόπου μας, κάθε χρόνο, ξεβράζονται βασανισμένες παιδικές ψυχές. Παιδιά μετανάστες που ακολουθούν τους δικούς τους σε μια απελπισμένη πορεία να βρουν έναν τόπο όπου θα ζήσουν μια πιο ανθρώπινη ζωή. Παιδιά που δεν έχουν χαρτιά, μονάχα κάτι μεγάλα μάτια που σε κοιτούν με απόγνωση. Οι εικόνες παιδιών που πεθαίνουν από πείνα είναι τόσες πολλές που οι περισσότεροι άνθρωποι έχουμε αρχίσει να συνηθίζουμε σε αυτή την τραγική πραγματικότητα. Των παιδιών που δεν βρίσκουν πόσιμο νερό να πιούν, που περνούν μέρες ολόκληρες για να βάλουν κάτι στο στόμα τους. Καθημερινά, αμέτρητα παιδιά αρρωσταίνουν και πεθαίνουν επειδή δεν έχουν καμία ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Παιδιά φτωχών οικογενειών που δεν βρίσκουν το φάρμακα που χρειάζονται, που δεν τα βλέπει ποτέ κανένας γιατρός. Μην το ξεχνάς ποτέ. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στην υγεία και την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στην ασφάλεια και τη φροντίδα. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στο παιχνίδι, την ψυχαγωγία και τη συνεργασία.
Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στη ζωή, στο φαγητό, στο νερό και την ενδυμασία. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στη στέγη, στην ασφάλεια και τη φροντίδα. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στην εκπαίδευση και τη μόρφωση. Παιδιά, θα ήθελα κάποιος από εσάς ή κάποια να μου πει οργανισμούς ή οργανώσεις που ξέρετε ότι προστατεύουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. ΟΗΕ. ΟΗΕ, ωραία. Δήμητρα. UNICEF. Η Διεθνής Αμνηστία. Γιατροί χωρίς σύνορα. Άλλη μια ερώτηση θέλω να σας κάνω. Θα ήθελα κάποιος να μου πει ανθρώπους οι οποίοι αγωνίστηκαν για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Ο Μαχάτμα Γκάντι. Ο Αντώνης Σαμαράκης. Νέλσον Μαντέλα. Όλα τα παιδιά του κόσμου, σε όποια χώρα και αν ζουν, έχουν δικαίωμα στη γνώση και την ελεύθερη έκφραση. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε πει ότι πολλά από τα δικαιώματα των παιδιών σε όλο τον κόσμο καταπατούνται καθημερινά. Θα ήθελα να μου πείτε μερικές από τις κατηγορίες των δικαιωμάτων των παιδιών που καταπατούνται σε διάφορες χώρες. Πες μας, Ηλία. Το δικαίωμα στην ελευθερία. Πολύ ωραία. Πες μας, Εύα. Το δικαίωμα στην ιατρική περίθαλψη. Το δικαίωμα στην ασφάλεια. Το δικαίωμα της φιλίας. Το δικαίωμα στη μάθηση. Το δικαίωμα της στέγης. Το δικαίωμα στην τροφή και στο νερό. Το δικαίωμα στην ταυτότητα. Το δικαίωμα της ασφάλειας. Ποιο είναι το πιο βασικό δικαίωμα από όλα, παιδιά? Πες μας, Σωτήρη. Το δικαίωμα στη ζωή. Στο διαδίκτυο υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες οι οποίες έχουν υλικό για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Από τις πιο σημαντικές είναι αυτή της Διεθνούς Αμνηστίας, της UNICEF